Καλωσορίζουμε την Έλενα Λάζαρη. Η Έλενα είναι από τη Λευκάδα, είναι φοιτήτρια στην Κομοτηνή. Από ό,τι βλέπω από ύψος σου έδωσε ο Θεός μπόλικο και ήρθε στο Μιστράκι για... Ο λόγος που επέλεξα να έρθω στο Μιστράκι είναι διότι θα μ' άρεσε να ασχοληθώ με το modeling πιο πέρα βέβαια όταν ολοκληρώσω τις σπουδές μου και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία, ανοίγει πόρτες για ίσως κάποια μετέπειτα καριέρα. Έχεις δει τα προηγούμενα Μιστράκι και είπες αξίζω κι εγώ να είμαι εκεί? Φυσικά και τα έχω παρακολουθήσει, ήρθα διαβασμένη, μου αρέσει να τα παρακολουθώ αυτά και είπα γιατί όχι να μην προσπαθήσω κι εγώ, εξάλλου το ταξίδι μετράει περισσότερο, το ότι θα μάθουμε από εδώ πέρα γιατί θα μάθουμε κάποια πράγματα, θα γνωρίσουμε ανθρώπους και εύχομαι όλα. Σε κάθε διαγωνισμό βγαίνουν και μερικές ατάκες. Σε αυτό το διαγωνισμό η ατάκα που βγαίνει από εδώ και πέρα είναι αυτό που είπε η Έλενα πριν από λίγο. Το ταξίδι μετράει και όχι ο προορισμός. Έλενα, καλή επιτυχία. Σε περιμένουμε στον τελικό να δούμε πόσο ψηλά μπορείς να είσαι. Ευχαριστώ πολύ, εύχομαι καλή επιτυχία σε όλα τα κορίτσια. Ευχαριστούμε. Και εγώ.